Λείπω. Αν είσαι η μοναδική μου αγάπη, άφησε μου μήνυμα λατρείας. Από Ιαπωνία. Λες βρε Θεοπούλα, πιο μακριά. Χολολουλού. Στην Ασία. Ξέρεις ποια είναι η Ασία? Όχι. Κοντζάμ ζω και δεν ξέρεις ποια είναι η Ασία? Να σου πω κάτι, είναι πολύ μακριά. Εγώ όταν μεγαλώσω θα γίνω μια νυχτερίδα. Εσύ δεν κάνεις τίποτε τέτοιο στο παιδικό σταθμό εκεί πέρα? Όχι, δεν πηγαίνω όμως. Του σνομπάρεις? Είχα κάτσει μόνο μια φορά, έκλαψα λίγο όμως έκατσα. Να σου πω κάτι, να σου πω κάτι, να σου πω κάτι, να σου πω κάτι. Να σου πω κάτι, να σου πω κάτι. Να σου πω κάτι, να σου πω κάτι. Άντε γεια, δεν θα πεις τίποτα. Το χρέος είναι αθέμητο, παράνομο, επονίδιστο, απεχθές και μη βιώσιμο. Τι είπατε? Λέω ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι λένε ότι συνδέουν... Τι είπατε? Αυτό προσπαθώ να σας πω τι είπα. Yeah, yo. Yeah, yo. Moon la la. Yeah, yo. Bitch better have my money. Έτσι πάει και σε αδερφή μου τη Χωακίνα όταν χώρισε και ήταν στεναχωρημένη. Και, έγινε καλά. Όχι, έγινε λεσβία και μετά υπάρχει και ένα φωτριγό. Όχι επειδή έγινε λεσβία, επειδή το φωτριγό έτρεχε. Νομίζω ότι είδα ένα γατούλι. Είδα ένα γατούλι. Άντε να φέρεις να φάμε. Όχι. Τι θα φάω εγώ? Βούλωσέ το, κακόψυχη γραία, γιατί θα έρθει η στιγμή που θα πέσει στην ανάγκη μου και τότε ουε και λίμωνο σου. Σου είπα χρυσό μου να τον τρίβω στον πάγο. Πρατιόρα λαγιώτικας πεζά. Τι τον έτρεψες μωρή. Εδώ μου στάθηκε τα γκονάρι. Τώρα μηνέτε χρυσό μου, έρχομαι. Έχω τα καμούρι. Έχει η Ελένη τα καμούρι. Η Ελένη έχει τα καμούρι. Είναι μια τάκα που τη λέω συχνά στις γυναίκες. Χάιδεψε το, δεν θα κάνει. Εδώ. Για σπίτι μπορεί να κάνει. Στο άλλο ανταποκρίνεται. Μαρσάρατε! Το δοκίμασε στο εργαλείο! Σαν τον Αϊ Γιώργη. Ήταν ωραίος ο Γιώργης. Καλά δεν ήταν και σαν τον Αϊ Νικόλα, αλλά καλός ήταν, βλεπόταν. Όχι, αντικειμενικά ήταν καλός. Watch me whip. Now watch me nay nay. Okay. Now watch me whip. Watch me nay nay. Why me do? Πρέπει να γίνετε άνθρωποι. Άνθρωποι είμαστε. Όχι δεν είστε. Είστε η παππούα. Σε παρακαλώ, όλοι σε σένα στηριζόμαστε. Μην τα πιστεύεις. Είναι κι αυτό άλλο ένα υποχθόνιο σχέδιο της κοντής. Αυτή βρίσκεται πίσω από όλα αυτά. Darling, Elizabeth! How do you move? Εμείς δηλαδή δεν έχει... Μποντουμπλίμπ, μπομπουγγίπ, μποντουάντα, ντου, ντα, ντουά, μα... Στεναχωρέθηκα. Πάω να φάω ένα σουβλάκι με τσατσίκι.